Westy, is that you, yeah? Γεια σας, από τα πλάσματα. Λοιπόν, αυτό θα προσπαθήσουμε να είναι το πρώτο vlog του καναλιού μας. Θεωρώ ότι θα είναι αρκετά ενδιαφέρον, διότι σήμερα είναι η δεύτερη ημέρα παραστάσεων που έχουμε με τη θεατρική ομάδα. Ναι, συμμετέχω σε μια θεατρική ομάδα και σήμερα είναι η μέρα 2, η δεύτερη παράσταση που θα κάνουμε. Οπότε ναι, σκέφτομαι να πάμε προς το θέατρο και να σας δείξω λιγάκι πώς είναι τα backstage, πώς είναι λίγο πίσω τα καμαρίνια, το να δω πώς είναι η φάση, ο φωτισμός. Θα προσπαθήσω να κάνω κάποιες λήψεις. Τώρα εντάξει, έχω αργήσει και λιγάκι, είναι η αλήθεια, για να φτάσουμε, αλλά θα είναι ωραία, πιστεύω. Ναι, όσοι ρωτάτε για τη Λέκα, αν θυμάστε την Ελευθερία που είναι μαζί μου, η άλλη χοντρούλα, η ωραία, ναι. Αυτή φεύγει σήμερα για Πάρο, για όλο το Πάσχα. Επομένως θα προσπαθήσουμε να γεμίσουμε λίγο το χρόνο μας με κάνα βλογάκι, με τέτοια πράγματα. Φτάσαμε λοιπόν. Αυτό είναι το θέατρο της Καλυθέας. Πρέπει να φαίνεται. Το Δημοτικό Θέατρο Καλυθέας είναι και τέτοια μπροστά. Και πάμε να μπούμε μέσα να σας δείξω την φάση του. Κάποιοι γελάνε μέσα. Γεια σου Εύα. Θα το βάλεις στο κανάλι. Λοιπόν, έτσι εδώ μέσα είναι τα καμαρίνια. Πείτε ένα γεια ρε μαλάκα. Γεια! Ωραία. Λοιπόν, αυτά εδώ μέσα είναι τα καμαρίνια μας. Τα ατρικά. Τα αντρικά οι άντρες. Τα ατρικά καμαρίνια. Ναι, αυτός εδώ πέρα είναι αυτός που θα καθαρίσει τα καμαρίνια. Μαλάκα. Και αυτά εδώ είναι πίσω από τη σκηνή. Αυτός ο διάδρομος είναι πίσω από τη σκηνή που βλέπετε. Αυτό είναι το πριβέ καμαρίνι. Αυτό είναι πριβέ καμαρίνι. Καμαρίνας. Ναι ρε. Είναι vlog. Εδώ με το YouTube. Εδώ μέσα είναι τα γυναικεία καμαρίνια. Για πες, για πες. Όχι. Αυτά εδώ είναι τα γυναικεία καμαρίνια. Καλύτερα ας μην πούμε σήμερα. Αυτή είναι η Ιουλιέτα. Χθες κάναμε το Ρωμαίο και την Ιουλιέτα μαζί. Ναι. Θες εδώ είναι οι τουαλέτες. Δεν είναι καμία μες τουαλέτες, μαλακία. Και τώρα θα ανεβούμε στη σκηνή για λίγο. Ανεβαίνουμε λίγο στη σκηνή. Είμαστε στα παρασκήνια.
Αυτό είναι πάνω κάτω το Δημοτικό Θέατρο της Καλυθέας. Σιγά σιγά ετοιμάζουμε τα σκηνικά, θα δημιουργήσουμε λίγο τα φώτα και θα προετοιμαστούμε για να κάνουμε μια τεχνική πρόβα και θα δείτε στη συνέχεια άλλα πράγματα. Η Κατερίνα από εδώ. Είμαστε μαζί και στα δύο δρόμενα που ανεβάζουμε. Yes. Πες κάτι. Πες πόσο γαμάτος ηθοποιός είμαι. Nice. Λοιπόν, μόλις τελείωσε το πρώτο μέρος. Και αρχίσει το δεύτερο. Και θα αρχίσει το δεύτερο. Εδώ πρωταγωνιστής του δεύτερου. Πρωταγωνιστής του δεύτερου. Και η Ελισάβετ. Πού είναι η Ελισάβετ? Ναι. Και αυτή στο βάθος κοπέλα είναι η άλλη πρωταγωνιστρία. Λοιπόν, πάμε να σε... Εδώ. Λοιπόν, πήγαμε καλά. Ξεχάσαμε όλοι τα λόγια μας. Αλλά ήταν καλά. Εγώ δεν τα ξέχασα. Νάτε. Τώρα έχει διάλειμμα. Αυτή τη στιγμή έξω έχει κόσμο. Είναι γεμάτο κόσμο. Και η αυλαία είναι κλειστή. Δεν μας βλέπουνε. Δεν μας βλέπει κανένας τώρα. Λοιπόν, μόλις τελείωσε η παράσταση. Τελείωσε η παράσταση. Πάει. Να είμαστε καλά. Αυτά αγκαλιάζονται ακόμα. Πάει η παράσταση. Τελείωσε. Λοιπόν, αυτό ήταν το πρώτο vlog του καναλιού μας. Δυστυχώς η παράσταση τελείωσε γρήγορα. Ναι, ήταν μια πολύ καλή εμπειρία. Το βίντεο αυτό, το vlog αυτό είναι αφιερωμένο στη θεατρική ομάδα αυτή. Δηλαδή σε όλα τα παιδιά ξεχωριστά. Ευχαριστώ τον καθέναν τους ξεχωριστά που έδωσαν πολύ από τη ζωή τους για να βγει αυτή η παράσταση. Ήταν μια πολύ καλή εμπειρία. Όσοι δεν ήρθατε, χάσατε. Όχι. Λοιπόν, αυτό ήταν το πρώτο βίντεο. Αυτό το πρώτο vlog του καναλιού αυτού. Δυστυχώς η Λέκα δεν μπορούσε να είναι εκεί, όπως είπα έφυγε, αλλά αγαπάμε τη Λέκα. Δείξτε κάτω στα σχόλια σας πώς αγαπάτε τη Λέκα. Αυτό. Να είστε καλά, καλές διακοπές να έχετε, να τις ευχαριστηθείτε και τα λέμε.